Κάλεσε και το Βούτσο τελικά, μωρή καριόλα. Ναι, όντως. Το πιστεύω. Είναι τρελός ο Βούτσος αυτός που έχω φάει. Λοιπόν, τι λες, να πέσουμε από τον κρυμό. Εγώ γουστάρω, είμαι μέσα. Κόβω πλέβα. Είμαι εντελώς ύπο. Γουστάρεις, γουστάρεις. Είσαι τρελή. Είσαι τρελή. Όχι. Πούτσο θέλω. Και να πέσω από τον κρυμό, τίποτα άλλο. Πέφτουμε. Κανένασε την πορεία σου. Άμα δεν πέσουμε πάνω από 100 χιλιόμετρα θα γίνει ο χαμός. Εγώ δεν είμαι Πούτσο. Δεν με νοιάζει να μπεις παντέλα μου σκυλά. Ναι, παντέλα, ακούς. Σταμάτα. Όχι, άρχομαι να το πέσουμε. Να πέσουμε. Και τρέχω ζήσω.